Περίμενε. Περίμενε μόνο να δω κάτι. Έλα πήγε με τις μαλακίες σου. Όχι, Έχεις ρε, πάρει παιδί. ένα ζώο παπαριέτ τώρα. Όχι ρε, τι παπαριέτ. Κάτι κόκκινο κρατάς, το είδα. Αλλά Πήγε, όχι, πήγε. Πάτα εδώ, πάτα εδώ. Ρε πάτα εδώ. Θα το πατήσω εγώ. Να ρίξω δεν κάνει τίποτα. Όχι πάνω μου, πάτα το μακριά μου. Πάτα το κουμπί να δεις λίγο. Περίμενε, να στρέψω το τσιγάρο. Κάτσε και το τσιγάρο στο χέρι, περίμενε. Εδώ θα τα ανάψει. Περίμενε, Θα ανάψω, ρε, παιδί. περίμενε. Τι μαλακιά είναι αυτό. Τελείωσε μόνο πάτα εδώ. Περίμενε. Δεν κοιτάει. Τελείωσε τώρα. Πετάτε βίντεο. Τελείωσε. Το κοινό δεν περιμένει να δει. Τι έπαθε. Τι έπαθε. Δεν θα το κάνεις. Τι έπαθε. Χρήστο, σταμάτα. Τι έπαθε. Πάτα το κουμπί ρε παιδί μου. Όχι, πάτα το εσύ. Τι έπαθε. Πάτα το κουμπί. Θα πετάξει τίποτα. Τι υγρό έχει νερό εκεί ρε. Πανάθεμα, γεια σου. Να το δω λίγο ρε, να το δω. Και καλά πατάς το κουμπί και δεν πατάει τίποτα. Αυτό δεν είναι και πολύ καλό. Δεν πετάει, Χριστό. Δεν πετάει νερό, χάνει το νερό γύρω-γύρω. Με τις μαλακίες τώρα δεν το έχω πετάξει καλά ρεύμα, έτσι λέω. Δεν πετάει το Η νερό. μαλακία βλέπω την τρυπούλα εκεί. Ναι. Δεν θα έχει νερό μαζί γι' αυτό. Όχι. Τώρα το βάλε ρε παιδιά. Δεν πετάει αυτή η τρύπα νερό, δεν πετάει να σε πιέζω και δεν πετάει. Περίμενε, ξαναδοκιμάσου. Μα δεν πετάει σου λέω ρε. Ρε πως δεν έχει βάλει νερό οι άλλοι. Άστο να το δω εγώ λίγο.